Παιδιά, θα σας δείξω πρώτα αυτή την κούνια που θα πάμε στο UFO, πώς πάει, και μετά θα πάμε εδώ στην ουρά πίσω. Πάμε να το δούμε πώς θα πάει. Να, τώρα θα ξεκινήσουμε που θα ξεκινήσει τώρα που θα δούμε. Οι ζώνες όμως κλείνουν με κουμπί. Να, αυτό είναι. Και εκεί από πάνω τα μαύρα είναι οι ζώνες. Πάμε να το δούμε. Εκεί στο τρενάκι, στο σκουλικάκι, στο τρένο, στο σκουλίκι, βάλανε το τραγούδι «Τη Δέσποινα Φανή Χριστούγεννα». Ακούτε? Να, τώρα πάνε εκεί πάνω και ελέγχουνε. Αλλά τώρα εμείς... Να, έτσι κλείνουν οι ζώνες. Και τώρα ελέγχουνε τις ζώνες. Να, θα σας δείξω πώς ελέγχουνε τις ζώνες να τις κλείσουν. Να, έτσι. Και τώρα ξεκινάει η trick short και θα σας δείξω τώρα. Παιδιά, ξεκινάει να σας δείξω. Να, και θα δείτε πώς πάει και θα ανεβούμε και εμείς αυτό. Παιδιά, δείτε. Έλα παιδιά, κατεβαίνουνε, τώρα πάμε κι εμείς. Πάμε για εισιτήριο.
Α, να βγάλουμε τα λεφτά και να πάμε για εισιτήριο. Τα εισιτήρια. Είμαστε στην ουρά τώρα στη σειρά για να πάρουμε εισιτήριο. Πάμε. Ανεβαίνουν, ναι, αλλά προλαβαίνουν. Αλλά τώρα θα σας δείξω που πληρώνουμε εισιτήριο. Περιμένετε. Τώρα είναι η σειρά μας. Εισιτήριο. Και το ξαναπήραμε για να ανεβούμε σε αυτό, παρακαλώ. Και τώρα πάμε. Τώρα πάμε μέσα. Δεύτερη φορά εκεί, δεύτερη φορά και εδώ. Πήγες καλή φώτο? Ναι. Απλά είδα το πάλι σκισμένο, είδα το κάνω να το πετάξουμε. Μόλις ανέβουμε και μας κάνει ψηλά, να το πετάξουμε. Πάμε. Πριν ήταν μέρα που κάναμε, τώρα είναι βράδυ που κάνουμε για να σας δείξω. Πάμε. Ας κάτσουμε εδώ πέρα. Πάλι πυροτεχνήματα για τη χρονιά. Δεν κάνανε. Είναι αυτό. Τεχνήματα της χρονιάς. Δεν έχει άλλο, θα σας το δείχνα. Και τώρα θα φοβηθούμε τρίξω. Αστείο, μεγάλο. Και θα κάνω ακόμα πιο αστείο στο πριν. Πιο αστείο, πιο μεγάλο. Πιο μεγάλο, ακόμα πιο αστείο θα κάνω στο πριν. Τώρα βρήκε ρε παιδιά. Να. Αλλά θα πρέπει να κάτσουμε γιατί αυτές οι ζώνες θα... Να η ζώνη, βλέπετε, να τη ζώνη. Ήθελα να σας δείξω τα πυροτεχνήματα, αλλά... Ας το αφήσουμε εδώ κάτω για να πάει, για να πετάξει. Απλά εδώ, μπαλόνι να πάει, στον ουρανό. Ρε παιδιά, δεν σημεία μας. Καλά ρε ληστεία μας το κάνουν και πυροβολάνε. Θα σας δώσω ό,τι έχω. Ληστεία. Ληστεία. Θα σας δώσω. Αστυνομία γιατί πυροβολάνε. Τώρα ξεκινάμε παιδιά. Και μέσα, όχι.